δώστε τα κορίτσια μου. Εδώ διαβάζουμε αγαπημένα. Τη συνταγή που μοιάζει καταπληκτική. Ναι, είναι πολύ ωραία. Η Αργυρό πήγε να ψωνίσει τα υλικά από το σούπερ μάρκετ. Μου λέει αύριο θα φτιάξουμε το πιο υπέροχο εκμεκ καταΐφι που έχει σφάει. Και τα πήρες όλα χτες, το έφτιαξες χτες βράδυ. Ναι. Ωραίο. Ναι, φανταστικό είναι. Είναι από τα γλυκά που όσοι το έχουν φάει το ξέρουν, γιατί το έκανα πολλά χρόνια στην Πάρο. Για 10 χρόνια ήταν το καθημερινό γλυκό. Το αγαπάνε όλοι. Είναι πολύ ωραίο. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Άρα σε χαρακτηρίζει. Είναι και εύκολο γλυκό. Ναι, είναι εύκολο γλυκό. Είναι μαστιχωτή η κρέμα του με άρωμα μαστίχας. Έχει φιστίκι εγγύνηση, έχει κανέλα, έχει άγλικη κρέμα από πάνω. Είναι συγκλονιστικά ωραίο γλυκό. Από κάτω σιροπιασμένο καταϊφάκι, τέλειο. Και είναι και πολύ εύκολο, έτσι. Θα το φτιάξουμε επιτόπου. Θα το κάνουμε τώρα. Ξέχασα να το βγάλω. Το έχω έτοιμο, απλά δεν το έχω πασπαλίσει από πάνω. Θα το κάνουμε τώρα. Τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε τώρα. Είναι από τα πιο ωραία γλυκά. Είναι πολύ εντυπωσιακό και είναι, παιδιά, το τίποτα. Εύκολο και φανταστικό. Και είναι γλυκό για όλες τις εποχές. Για χειμώνα, για καλοκαίρι. Είναι ένας αφρός. Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Τι πράγμα είναι αυτό. Λοιπόν, να βγάλω κομμάτι. Ναι. Κάτσε να βάλουμε λίγη κανέλα, να πασπαλίσω με κανελίτσα. Βάζω από πάνω, βάζω άγλικη κρέμα. Δεν βάζω ζάχαρη, γιατί επειδή έχει το σιρόπι η ζάχαρη, επειδή η κρέμα έχει ζάχαρη, το πάνω το θέλω τελείως άγλικο. Και μπλέκονται γεύσεις και υφές. Και κρατσακρούτσα και μαλακό και ζουμερό και αφράτο. Σαν να το τρως κάνεις. Έτσι, ναι, το θέλω τώρα, το θέλω. Το θέλω πολύ. Λοιπόν, θα σου πασπαλίσω από πάνω φιστικάκια και τέτοια να στο κάνω ωραίο και θα στο σερβίρω κανονικά όπως πρέπει να το φας. Γιατί μετράει και η εικόνα. Πάμε να δούμε το δώρο για σήμερα, γιατί το δώρο μας σήμερα δεν παίζεται. Να το δώρο το κρατάω στα χέρια μου. Εγώ δεν θα το πω κουζινομηχανή, θα το πω πολυεργαλείο. Αν έχετε ένα τέτοιο στο σπίτι σας, εγώ έχω τα μεγάλα στο εστιατόριο και τα έχω χρόνια και δεν παθαίνουν τίποτα. Δίνει 5 χρόνια εγγύηση, εγώ σας δίνω μια ζωή εγγύηση. Δώρο δικό σας για σήμερα. Η κουζινομηχανή της Kenwood με το σιδερένιο κάδο σας το δίνουμε δώρο, έτσι. Αυτό είναι έξτρα εξάρτημα ο γυάλινος κάδος. Ένα μίξερ που θα το έχετε για μια ζωή. Είναι αυτό Καλείτε. που χρησιμοποιήσεις συνέχεια. Είναι αυτό που έχω, όχι συνέχεια, το έχω χρόνια. 90-11-51-51-70, ένα δώρο μεγάλης αξίας που το έχετε όμως για μια ζωή στην κουζίνα σας. Πάμε να δούμε και τα υλικά, να ξεκινήσω γιατί το κοριτσάκι μου κρατάει κουτάλι και περιμένει. Λοιπόν, για να φτιάξουμε το καταΐφι εκμεκ θέλω 250 γραμμάρια καταΐφι. Θα κάνω ένα μικρό τετράγωνο πυρέξ, εντάξει. 50 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο που είναι 2 κουταλιές της σούπας. 100 γραμμάρια φιστίκι αιγίνης ψύχα που είναι λίγο παραπάνω από μισό φλιτζάνι. 600 γραμμάρια κρύα κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά, πάντα για να μου σφίξει πρέπει να είναι 35% λιπαρά. Μπόλικη κανέλα, φρεσκοτριμμένη κανέλα, τρίψτε κανέλα μόνοι σας και το γλυκό, παιδιά, θα πάρει άλλη γεύση, σας το υπογράφω. Για την κρέμα θέλω 1,5 λίτρο φρέσκο γάλα, 2 βανίλιες, 200 γραμμάρια ζάχαρη που είναι κάτι λιγότερο από ένα φλιτζάνι γεμάτο, 160 γραμμάρια άνθος αραβοσίτου με γεύση βανίλια. Είναι αυτή η κλασική κρέμα που αγοράζουμε όλοι. Με γάλα που γίνεται. Μπράβο, που την κάνουμε με το γάλα, αλλά δεν θέλω να μου πάρετε αυτές τις έτοιμες που τις χτυπάμε επί τόπου με το κρύο γάλα. Θέλω αυτή που τη βράζουμε, που γίνεται αφράτη και τέλεια. 20 γραμμάρια βούτυρο που είναι μια κουταλιά της σούπας, 2 πρέζες φρεσκοκοπανισμένη μαστίχα. Πάμε παρακάτω. Για το σιρόπι θέλω 250 γραμμάρια ζάχαρη που είναι λίγο παραπάνω από ένα φλιτζάνι, 250 γραμμάρια νερό που είναι σχεδόν ένα γεμάτο φλιτζάνι, ίσως και μια-δυο κουταλιές πάνω, λίγη κανέλα, ένα ξύλο κανέλα, μία φλούδα λεμονιού και λίγες σταγόνες από χυμό λεμονιού. Πρώτα κορίτσια θα βάλω μέσα να γίνεται το σιρόπι. Θέλω λοιπόν τη ζάχαρη, το νερό μου, την κανέλα μου και φλούδα από λεμόνι. Και το βάζω να βράζει. Το σιρόπι θέλει βράσιμο γύρω στα 4 λεπτά. Ποτέ δεν βράζω σε πολύ δυνατή φωτιά. Το αφήνω να πάρει βράση και μετά χαμηλώνω στο μέτριο, εντάξει. Το αφήνω λοιπόν να βράσει, λίτσα μου, εδώ. Το βάζουμε πάνω, δεν ξανασχολούμαστε με το σιρόπι. Αν θέλετε να ανακατέψετε το σιρόπι, θα το ανακατέψετε πριν πάρει βράση. Μόλις πάρει βράση, δεν ξανανακατεύω τίποτα. Δεν το ακουμπάμε. Και να μην το ανακατέψετε, δεν παθαίνει τίποτα. Έτσι όπως το έχω βάλει εδώ, λιώνει η ζαχαρίτσα, βράζει και γίνεται μια χαρά. Πάμε να κάνω εδώ για να σου σερβίρω εσένα το γλυκό εκεί πέρα, να το φας να είναι τέλειο. Αν βάλετε, πόσες φορές σας έχω πει,
όλα αυτά τα χρόνια ποτέ δεν σας έχω πει βάλτε μισό κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Πάντα σας λέω φρεσκοτριμμένο πιπέρι, φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο. Η γεύση που παίρνει το φαγητό και το γλυκό μας με τα μπαχαρικά φρεσκοαλεσμένα δεν υπάρχει απλά. Είναι το κάτι άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, επειδή έχω εγώ αυτό το εργαλείο σήμερα, θα τρίψω κανέλα και θα γίνει, παίρνει 10 φορές ωραιότερο άρωμα. Βάζω λοιπόν την κανέλα μου εδώ πέρα μέσα. Έχει τέτοιο κόφτη που μπορεί να το κάνει. Αυτό το μίξερ, παιδιά, έχει τόσα πολλά εργαλεία, γι' αυτό το λένε κουζινομηχανή. Αλέθεια από κιμά, κάνει ζυμαρικά, ανοίγει φύλλο. Γιατί για να το βγάλει σκόνη πρέπει να είναι. Μα είναι δυνατό, βέβαια. Δεν μπορώ να το σπάσω. Θα βάλω και αυτό και τέλος. Σφραγίζω καλά, το βάζω πάνω. Πόσα χρόνια και αν έχεις τα ηλεκτρικά. Ναι, είναι. Και συγχρόνως, επειδή θα δουλεύω το πάνω, θα βάλω και την κρέμα μου. Σας ζήτησα κρέμα γάλακτος 35% λιπαρά, πολύ παγωμένη. Θα το χτυπήσω και τα δύο συγχρόνως. Καλό είναι να είναι παγωμένη η κρέμα μας, πολύ παγωμένη, όχι στην κατάψυξη, στο ψυγείο, εντάξει. Και πάμε. Το αφήνω εκεί να χτυπιέται, να κάνει φασαρία μόνο του. Θα κάνει τη δουλειά του έτσι όπως πρέπει να την κάνει και πάμε να φτιάξουμε την κρέμα μας. Η κρέμα είναι το πιο απλό πράγμα. Το γάλα μου στην κατσαρόλα. Φροντίστε να πάρετε μια κατσαρόλα αντικολλητική. Γίνονται πιο ωραίες οι κρέμες. Δεν πιάνει κάτω στη βάση να σας τσικνώσει, να μυρίσει, εντάξει. Είναι 1,5 λίτρο γάλα. Είναι 200 γραμμάρια ζάχαρη. Ένα δάχτυλο λιγότερο από ένα φλιτζάνι είναι τα 200 γραμμάρια, εντάξει. Βανίλιες. Και αφήνω το γάλα μου να ζεσταθεί. Να κρατήσω όμως λίγο, ξέχασα να κρατήσω λίγο για να αραιώσω το cornflour. Συγγνώμη, το άνθος αργοσίτου. Αλλά μπορείτε να βάλετε και cornflour, εντάξει, ή το ένα θα βάλετε ή το άλλο. Βάζουμε, γιατί πρέπει να αραιωθεί σε κρύο. Για να λιώσει καλά το cornflour πρέπει να αραιωθεί σε κρύο γάλα. Έτοιμη είναι η κανέλα μου για να σε σερβίρω, κυρία μου. Το κάνει σκόνη σε μισό λεπτό και πάμε να κάνω και το φιστίκι μου, γιατί εκμέκ κατά ύφη χωρίς φιστίκι εγίνης δεν υπάρχει. Εγώ έτσι μ' αρέσει, έτσι το τρώω πάντα. Με πώς το είπαμε, σαν φιστίκ. Έτσι, μπράβο. Με σαν φιστίκ. Με μπόλικο σαν φιστίκ. Και άμα θέλω μπορώ να βάλω και δεύτερη στρώση σαν φιστίκ. Να βάλω δηλαδή και πάνω, από πάνω για γαρνίρισμα, αλλά να βάλω και κάτω. Πάμε. Τέλος αυτό. Και αφήνω την κρέμα μου εδώ να χτυπιέται. Λίτσα, όση ώρα θα... γι' αυτό. Πώς? Αυτό, τώρα, ναι, τώρα το ετοιμάζουμε. Σε 2 λεπτάκια είναι όλα έτοιμα. Όντως, πώς μυρίζει αυτό. Δεν υπάρχει. Τώρα το άρωμα του φρεσκοτριμμένου μπαχαρικού δεν υπάρχει. Και χρειάζεται και λιγότερο, Βάζεις λιγότερο γιατί είναι πιο δυνατό. Οτιδήποτε είναι σε σκόνη, γι' αυτό σας λέω μην παίρνετε ας πούμε μοσχοκάριδο τριμμένο. Θέλω να παίρνετε το μοσχοκάριδο και να το τρίβετε μόνες σας. Στον τρίφτη, εντάξει. Πάμε να δούμε και μία το δώρο σήμερα, παιδιά, γιατί το δώρο το σημερινό το βλέπετε. Τι είναι πολυεργαλείο, κουζινομηχανή της Kenwood. Ένα δώρο που θα το έχετε για μια ζωή. 90 11 51 51 70. Η πιο γρήγορη που θα πατήσει το νούμερο, αυτή θα το έχει στο σπίτι να το καμαρώνει για μια ζωή ολόκληρη. Λοιπόν, να σου βάλω και φιστικάκι και να σε σερβίρω μέχρι να δείξουμε το υπόλοιπο. Μπόλικο φιστίκι από πάνω. Δεν με βλέπεις ότι κάνω πολύ απλές κινήσεις. Πολύ ωραία. Από τα πιο ωραία γλυκά που έχετε φάει. Έχει και εμφάνιση ωραία, δεν είναι μόνο. Και να σκάει στο δόντιο. Και ενώ έχει σιρόπι, είναι δροσερό γλυκό, είναι ελαφρύ. Είναι ελαφρύ, αυτό. Τώρα θα σου βγάλω εγώ ένα κομμάτι να δοκιμάσεις να μου πεις. Πολύ γλυκά, πολύ βαριά. Πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι. Εδώ. Δεν είναι καθόλου βαρύ. Και πώς είναι από μέσα. Ναι, τώρα. Το εκμέκ αυτό το κρατάμε στο ψυγείο. Μπαίνει ψυγείο, βέβαια. Μπαίνει ψυγείο. Είναι. Να το φας φρέσκο είναι θεϊκό, αλλά και να μείνει δεν παθαίνει τίποτα, έτσι. Δεν βάζω εγώ πάρα πολλά σιρόπια. Θα δείτε ότι κάτω δεν θα μείνει σιρόπι. Έχω βάλει τόσο όσο να ρουφήξει. Θέλω να έχει το σιρόπι, όλα τα γλυκά μου θέλουν να έχουν σιρόπι, αλλά δεν θέλω να στάζουν, εντάξει. Να βγάλουμε το πρώτο κομμάτι, τώρα θα βγει λίγο περίεργα, αλλά το επόμενο θα βγει πιο σωστά. Δεν υπάρχει, σας λέω, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Όταν επιμένω για κάτι θέλω να μ' ακούτε.
Δείτε μέσα τι ωραίο που είναι. Μελωμένο το καταΐφι μέχρι κάτω, αλλά όχι ζουμιά. Δεν στάζει τίποτα. Πολύ ωραίο. Πάμε να βάλω τώρα λίγο πιο δυνατά την κρέμα μου. Λίτσα, θέλω μια χάρη από σένα. Έλα. Θέλω να έχεις στο μυαλό σου, ναι. Θέλω να έχεις στο μυαλό σου την κρέμα, να μην την παραχτυπήσω. Εντάξει, ένα λεπτό θέλει. Απλά επειδή θα αρχίσω να μιλάω εδώ, να μην ξεχαστώ εγώ. Έτσι. Λοιπόν, είδες τι ωραίο που είναι. Είδες, ένας αφρός δεν είναι, Φέη μου. Και ωραία κρέμα, μαστιχένια. Το σιρόπι δεν το καταλαβαίνεις καθόλου. Δεν το καταλαβαίνεις καθόλου. Είδες. Δεν έχει ζουμιά. Γιατί δεν βάζω πάρα πολύ. Βάζω τόσο όσο. Ποτέ δεν κάνω bloom τα γλυκά, δηλαδή να στάζουνε. Και εμένα μου αρέσει. Είναι από τα αγαπημένα μου γλυκά. Δροσερό, αρωματικό. Γιατί δεν είναι πολύ γλυκό. Τη μαστίχα να πιάσω, να μην την ξεχάσω. Έχουμε πει, παιδιά, ότι τη μαστίχα για να την τρίψω, δηλαδή πιο πολύ ώρα μου παίρνει να κάνω την προετοιμασία παρά να στήσω το γλυκό μου. Για να το χαμηλώσω εδώ. Για να τρίψω τη μαστίχα μου και να μου γίνει ωραία σκόνη, πρέπει να τη βάλω λίγο στην κατάψυξη να παγώσει. Αλλά και στην κατάψυξη να τη φυλάω. Εμένα μου έχουν στείλει η μαστιχοπαραγωγή της Χίου φανταστική μαστίχα. Και στην κατάψυξη να τη φυλάω, δηλαδή είναι. Ναι, στην κατάψυξη να την έχω είναι μια χαρά. Τη βάζω λοιπόν στο μπολάκι μου εδώ να την κάνω σκόνη και θα βάλω μέσα και μια πρεζούλα ζάχαρη, γιατί η ζάχαρη θα βοηθήσει τη μαστίχα μου να γίνει σκόνη τελείως, να γίνει τρίμα. Και άμα είναι παγωμένη γίνεται... Για να μην κολλήσει η μαστίχα, το βάζεις. Για να μου γίνει πιο αλεσμένη, να γίνει πιο πολύ σκόνη. Για να μην κολλάει μεταξύ, ναι. Να μην κολλάει μεταξύ της το ένα κομπάκι με το άλλο. Και να, μια σταγόνα ζάχαρη, δεν βάζω πολύ. Ίσα μια πρέζα βάζω. Αχ, πρέπει να το βάλω πριν, γιατί τώρα έχω βάλει την κανέλα. Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς στο ίδιο γλυκό θα μπει. Θα πάρει πιο ωραία γεύση. Θα γίνει θεϊκό. Η κρέμα είναι σχεδόν έτοιμη, τη βλέπετε. Μόλις το βάλω λίγο δυνατά, τώρα να βάλω πάνω αυτό και θα γίνει... Πρέπει να το κλείσω πρώτα. Έτσι, πάμε. Ωραία. Είναι πολύτικο αυτό το γλυκό. Αυτό το γλυκό είναι παραλλαγή από το εκμέκ της πόλης. Εκείνο το εκμέκ γίνεται με παντεσπάνι. Γίνεται με το ψωμί που έχουν στην πόλη. Θα το δείξουμε και εκείνο μια μέρα και εκείνο το φτιάχνει και γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Απλά αυτό είναι πολύ πιο εύκολο. Εκείνο έχει μαγιά, έχει μια διαδικασία, έχει φουσκώματα, είναι λίγο περίεργο. Πάρα πολύ ωραίο. Απλά αυτό είναι το εύκολο. Δηλαδή παίρνω τα υλικά μου και φτιάχνω το γλυκό μου. Τέλος. Θα ξάσετε πολύ καλά το καταΐφι, την κρέμα, Λίτσα. Αυτό είναι έτοιμο, αλλά την κρέμα θέλω να μου βλέπεις μόνο, να μην μου πήξει πολύ. Το καταΐφι πρέπει να το ανοίξουμε πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά, έτσι. Εγώ έχω έτοιμο ψημένο. Να σας πω ότι θέλει πολύ καλό ψήσιμο. Το βάζω στους 170 Φέη στον αέρα. Θέλει γύρω στη μισή ώρα. Θέλω να ροδίσει καλά και πάνω και κάτω. Αν δεν ψηθεί ωραία το καταΐφι, μέσα μετά πανιάζει και δεν είναι ωραίο. Αφού ψήνεις μόνο του. Ναι, μόνο του. Είναι έτοιμη, λέει. Η κρέμα είναι έτοιμη. Τα σβήνουμε όλα. Όλα έτοιμα είναι. Τέλος. Παίρνω ένα ταψάκι. Εγώ βέβαια το έχω ψημένο εδώ πέρα δίπλα. Περνάμε στο στήσιμο τώρα, παιδιά. Το μικρό μου, εδώ. Αυτό το μικρό μου. Λοιπόν, λίγο βουτυράκι, τώρα έχει λιώσει εδώ το βούτυρο από το καταΐφι. Πόση ώρα έχει που το έβγαλες από την κατάψυξη? Το καταΐφι, είναι κάνα 2 ώρες. Θέλει. Ναι. Λοιπόν, το βάζω μέσα, ρίχνω βουτυράκι. Αν δεν βουτυρώνεις πρώτα το ταψί. Εντάξει, και να το βουτυρώσω είναι αντικολλητικό τώρα το ταψί, δεν με πειράζει. Ας πούμε εκείνο το ταψάκι, το αλουμινένιο, το βουτύρωσα. Ναι. Το αντικολλητικό δεν θα πάθει τίποτα, έτσι κι αλλιώς. Το στρώνω κάτω, μέσα και το βουτυράκι μου, λιωμένο βούτυρο είναι αυτό, παιδιά, έχει λιώσει με τη ζέστη. Το βάζω στο φούρνο μου, θέλει γύρω στα 30 λεπτά να ροδίσει. Όχι όλη τη συσκευασία. Όχι, τη μισή βάζω. Αυτό εδώ είναι το μισό. Το μισό καταΐφι, έβαλα το μισό εδώ και το μισό εδώ. Άρα είναι και οικονομικό. Με μισή συσκευασία το με μισό, ναι. Έχει μια καλή στρώση από κάτω, δεν θέλω παραπάνω. Μόλις βράσει το σιρόπι μου, κάτσε να βάλω αυτό λίγο πιο δυνατά, έτσι. Μόλις βράσει το σιρόπι μου, το αφήνω να βράσει 3 με 4 λεπτά. Το γλυκό μου το καταΐφι μου πρέπει να είναι παγωμένο, να έχει κρυώσει τελείως και το σιρόπι μου να είναι χλιαρό. Θα το αφήσω να βράσει και το αφήνω να κρυώσει. Μόλις λίγο χλιαρίνει, να περάσει κάνα δεκάλεπτο ας πούμε, τότε το σιροπιάζω το καταΐφι. Παγωμένο δεν εννοείς το έχεις βάλει και στο ψυγείο? Όχι, εννοώ να μην είναι καυτό. Αυτό εννοώ.
να μην είναι καυτό. Θες να ξαναπώ άλλη μια φορά τι έκανα, μήπως σας μπέρδεψα? Όχι. Ωραία. Άμα θες κάνω μια ανακεφαλαίωση, αλλά εύκολο. Πάμε λοιπόν. Να, ελάτε να δείτε. Όταν μένει το γάλα, βλέπετε πως αυτό που σας λέω καμιά φορά, όταν βάζουμε το cornflour ή τέτοιες σκόνες στο γάλα μας, πρέπει να το ανακατεύουμε. Γιατί γίνεται κάτω, το βλέπετε, γίνεται σαν τσίχλα κάτω. Που σας λέω μην το ρίχνετε στην κατσαρόλα και θέλει συνεχές ανακάτεμα. Έχω κρατήσει λοιπόν λίγο γάλα. Και το αρέωσε. Ναι, το αραιώνουμε. Το ανακατεύω έτσι καλά. Τώρα θέλει λίγο σιγά σιγά γιατί έχει κολλήσει. Έχει βάλει 1,5 λίτρο φρέσκο γάλα στην κατσαρόλα. Με ζάχαρη. Μαζί με τη ζάχαρη και τις 2 βανίλιες. Ναι. Τώρα θα βάλουμε και τη μαστίχα μέσα γιατί δίνει ένα άρωμα συγκλονιστικό. Γίνεται τέλειο. Την έχεις περάσει από το μίξερ τέλος πάντων. Τη φρεσκοτρίγουμε τη μαστίχα, μπράβο, να μοσχομυρίζει ο τόπος. Λίγο γαλατάκι για να αραιώσει το cornflour. Να αραιώσω είτε cornflour θα βάλετε είτε άνθος αραβοσίτου. Ναι, άνθος αραβοσίτου με γεύση βανίλια. Ναι, όχι το στιγμής ποτέ. Όλα τα φτιάχνουμε μόνοι μας και τα κάνουμε ωραία. Το στιγμής, παιδιά, δεν γίνεται ωραίο. Εντάξει, είναι ευκολία, αλλά εμένα δεν μου αρέσει καθόλου. Το σιρόπι γίνεται μόνο του, ζάχαρη, νεράκι. Σκόνη και η μαστίχα μου μέσα. Βλέπετε, σκόνη έγινε. 2 πρέζες μαστίχα. Έτσι. Και παίρνω μια κουτάλα για να ανακατέψουμε αυτό. Αυτό ήταν όλο. Μετά από εκεί και πέρα, Θεή μου, στείνω. Άρα εσύ το αραιώνεις για να μην κολλήσει ουσιαστικά. Να μην χρειάζεται να είσαι από πάνω συνέχεια. Άκου να δεις, υπάρχουν 2 τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι ή τα βάζω όλα μαζί στην κατσαρόλα από την αρχή όταν το γάλα μου είναι κρύο. Όταν το γάλα είναι ζεστό, δεν κάνει να ρίξω αδιάλειτο μέσα τη σκόνη, το cornflour, κατάλαβες. Οπότε είτε θα ζεστάνω το γάλα μου και θα το βάλω μετά για να ανακατεύω λιγότερο, είτε κορίτσια, αν είστε από πάνω, τα βάζετε όλα μαζί από την αρχή. Κρύο το γάλα. Κρύο όμως. Πρέπει πάντα να αραιωθεί σε κρύο γάλα, εντάξει. Αφήνω την κρέμα μου να έρθει να πήξει. Η κρέμα πίζει ήδη μέσα από την κατσαρόλα. Μη μου πείτε μετά δεν μου πήξε η κρέμα, μου το βγάλετε και μου βιάζεστε. Η κρέμα πίζει μέσα στην κατσαρόλα μου. Θυμάστε, κάναμε και προχθές. Τι κρέμα είχαμε Κάναμε την κρέμα για το παστίτσιο. Μπράβο. Έτσι γίνεται. Εσύ το έκανες διαφορετικά τότε. Στην ουσία τι είναι αυτό? Όλα κρύα, τα έβαλες όλα μαζί. Μπράβο. Προχθές. Ναι, πρέπει να είσαι από πάνω όμως. Αλλά όταν τα βάλουμε όλα κρύα πρέπει να είμαστε από πάνω. Ας πούμε τώρα ότι το σιρόπι μου είναι έτοιμο, το έχω αφήσει και έχει χλιαρίνει. Πρέπει να είναι χλιαρό το σιρόπι και χλιαρό. Περιχύνουμε το καταΐφι μας. Χλιαρό το σιροπάκι, μην το βάλετε καυτό τελείως και μου πανιάσετε το ωραίο καλοψημένο φύλλο μου. Εντάξει, έτσι, ωραία. Αχ, τι ωραία. Το αφήνω να κρυώσει καλά κι αυτό. Εντάξει, και μετά θα του βάλω από πάνω την κρέμα. Η οποία θα μπει ζεστή. Η κρέμα δεν με πειράζει να μπει ζεστή, αρκεί να μου έχει κρυώσει το από κάτω. Παχύρευστη. Ναι, θα είναι παχιά, θα γίνει όπως οι κρέμες που δείξαμε προχθές. Και έχεις βάλει και το 35% κρέμα. Η κρέμα είναι αυτό, τα βουναλάκια που βλέπετε από πάνω. Η οποία δεν έχει καθόλου ζάχαρη. Δεν βάζει ζάχαρη καθόλου εκεί. Είναι ωραίο γιατί είναι γλυκό από κάτω, άγλυκο από πάνω, τραγανό, αφράτο. Αυτό τώρα και πίζει σιγά σιγά. Αυτό είναι όλο, παιδιά. Και μετά στείνεται, εντάξει. Εύκολο. Μην ξεχάσετε, μόλις τελειώσει η κρέμα μου και γίνει, μόλις πήξει η κρέμα μου, βάζω από πάνω και 2 κουταλιές βούτυρο. Άμα θέλετε, βάζετε. Παλαιότερα έβαζα και αυγό μέσα, τώρα δεν βάζω, το κάνουμε λίγο πιο ελαφρύ. Φιλενάδα μας από Θεσσαλονίκη. Α, Θεσσαλονίκη. Αγαπημένες μου. Η κυρία Μαρία Σεβδάλη. Να στείλουμε